Έχει και χρέη. Τον κύριο Μιχαλολιάκο. Καλημέρα σας, κύριε Μιχαλολιάκο, Δήμαρχος Πειραιά. Ευχαριστούμε πολύ που ξυπνήσατε πρωί-πρωί για μας. Ξυπνάω κάθε μέρα πρωί, οπότε δεν έκανα καμία χάρη σας. Σαββατοκύριακο μπορεί να ήταν. Έτσι όπως το είπες, μέσα στα κόλπα δηλαδή. Θέλω να πω, ξέρετε την τοπική αυτοδιοίκηση, ξέρετε τη δημόσια ζωή. Αν μου επιτρέπετε, να ξεκινήσουμε με διαφωνία. Με διαφωνία. Πρώτον, ούτε είμαι ο αυθεντικός αυτοδιοικητικός, ούτε διεκδικώ να γίνω. Καλά, εγώ είμαι δήμαρχος Πειραιά ειδικού σκοπού. Ειδικού σκοπού. Διότι όπως ο κύριος Αναγνωστάκης γνωρίζει, ως Πειραιώτης, έστω από τις παρυφές του Πειραιά, ο Πειραιάς είναι το εθνικό μας λιμάνι, ο όμορφος Πειραιάς, ο οποίος για 40 ολόκληρα χρόνια εγκαταλείφθηκε στην κυριολεξία. Και χρήζει επειγόντως αναγέννησης. Δήμαρχε, ο Πειραιάς της Ναυτοσύνης. Θα μιλάτε και μπορείτε να μιλάτε πολύ. Στα κόλπα δεν είμαι ούτε θα μπω. Για αυτό το πορτρέτο, ας πούμε. Στα κόλπα λέω ούτε είμαι ούτε θα μπω. Να δούμε μερικές περιπτώσεις τώρα. Ναι. Να ξεκινήσουμε από την πρώτη κάρτα. Εγκρίθηκαν 23.100 ευρώ για κοπή πρωτοχρονιάτικης πίτας. Στο Δήμο Πειραιά. Όχι στο Δήμο Πειραιά, σας λέω τώρα. Αυτό ήταν σε περιφερειακό τέτοιο. Εγκρίθηκαν 36.700 ευρώ για κηδεία τέος Δημάρχου. Συναδελφός σας το έκανε αυτό. Εγκρίθηκε δαπάνη 4.500 ευρώ για φιλοτέχνηση πορτρέτου τέος Δημάρχου και Υπουργού. Αυτό μάλλον σας αφορά. Εγκρίθηκαν 6.519 ευρώ το μήνα για τη φύλαξη μπάρα στο Ζάπιο. Αυτό βέβαια δεν εγκρίθηκε σαν. Ζητήθηκαν. Επίσης εγκρίθηκαν 16.800 ευρώ για αναμνηστικά δώρα βράβευση μαθητών σε Δήμο της Αττικής. Έχει εδώ ένα κατάλογο με 15 κάρτες και μπορούμε να τις διαβάζουμε σιγά σιγά και να τις βλέπουμε κιόλας. Δεν έχω καμία αντίρρηση να σχολιάζουμε ό,τι θέλετε. Ναι. Αλλά εγώ, όσο μου επιτρέπετε, θα βάλω το δάκτυλο επί τον τύπο των ύλων. Ασφαλέστατα είναι απαράδεκτο, αδιανόητο 36.000 τόσο για την κηδεία ενός πρώην δημάρχου. Δήμαρχος ήταν και αυτός. Δεν θεωρώ υπερβολικό το ποσό, ή εν πάση περιπτώσει μπορεί και να είναι λίγο μεγαλύτερο από το σύνηθες, για να τηρείται μια παράδοση στο Δήμο του Πειραιά, η οποία ισχύει από τις ιδρύσεώς του, να αναρτώνται τα πορτρέτα των αποβιωσάντων δημάρχων που έχουν τιμηθεί για το ήθος και την αποτελεσματικότητά του. Όλα δηλαδή τα πορτρέτα. Ναι, αλλά τώρα 4.500 ευρώ προφανώς. Δεν έχει έργο του Τσαρούχη τώρα. Λοιπόν, κύριε Δήμαρχε, εγώ με συγχωρείτε κύριε Αναγνωστάκη. να πούμε τώρα καταρχήν ότι δεν τον αφορά. Λοιπόν, έτσι, γιατί τον Δήμο. Είναι βέβαιο ότι δεν με αφορά. Όχι, δεν έγινε με δική του απόφαση. Μου επιτρέπετε να πω, γιατί η Ελλάδα διέρχεται κρίση θανάτου. Ακριβώς. Δεν μπορούμε να εγγυηθούμε ως γενιά το μέλλον των παιδιών μας και των εγγονιών μας. Άρα λοιπόν πρέπει να πάρουμε δραματικές, σκληρές, αιματηρές αποφάσεις. Το πορτρέτο το δικό μου, αν αναρτηθεί μετά από 60 χρόνια που θα πεθάνω, γιατί σκοπεύω να ζήσω άλλα 60 χρόνια για να βασανίσω, θα το έχω πληρώσει εγώ εκ των προτέρων. Αν αναρτηθεί. Πώς κάνουμε με τους τάφους, δηλαδή. Λέω, η δε κηδεία η δική μου θα είναι εξώδης της κόρης μου και των εγγονιών μου. Και θα είναι και στο χωριό μου. Αλλά δεν είναι αυτό το θέμα το σοβαρό. Αν θέλουμε να βάλουμε το δάχτυλο επί τον τύπο των ύλων, ναι, η λαιλασία του ελληνικού λαού, η λαιλασία των δύο επομένων γενιών, έγινε σε έδαφος απολύτου τυπικής νομιμότητας. Τα είχαν καλά σχεδιάσει, άριστα τα εκτέλεσαν και είχαν την ευρεία συνένεση όλων των ηγετικών παραγόντων της χώρας. Ναι, αλλά αυτό είναι πολύ γενικό, αυτό ενώ τώρα έτσι γίνεται ειδικό. Δηλαδή, πώς είναι δυνατόν να σηκώνει το χέρι του ένας και να λέει «Γεια σας, να ψηφίζουμε 36.000 στην κηδεία». Πώς είναι δυνατόν? Η παρακμή του πολιτικού συστήματος δεν άφησε ανέγκυκτη, ασφαλέστατα, ούτε τμήματα της τοπικής αυτοδιοίκησης. Μα σε αυτό το σημείο. Απαράδεκτο είναι, ναι. Μα σε αυτό. Απαράδεκτο είναι. Δηλαδή αυτοί που εσείς που είσαστε μέσα εκεί και. Αυτοί δηλαδή που σηκώνουν το χέρι τους. Έρχεται ένας και λέει 36.000 ρε παιδιά. Και σηκώνει το χέρι του να είναι. Ψηφίζω υπέρ. Πώς το κάνουν όταν ξέρουμε ότι οι κηδείες κοστίζουν 2, 3, 4. Δεν είμαι δικαστής. Από τίμιο ξύλο. Όχι, εντάξει, δεν λέω αυτό. Είμαι πρόθυμος να απολογηθώ για πράξεις ή παραλήψεις δικές μου. Σωστό. Όταν αυτές μου τεθούν με την απόλυτη αυστηρότητα. Πάντως, Δήμαρχε, να σας ρωτήσουμε με το χέρι στην καρδιά. Αυτά εδώ το ελεκτικό συνέδριο δεν τα ενέκρινε. Πήγανε για έγκριση και δεν ενεκρίθησαν. Μέσα σε νόμιμες διαδικασίες, από νόμιμα παραστατικά τα οποία περνάνε, δεν γίνονται λαμογές τώρα? Να τρομάζει, αυτό σας έλεγα, να τρομάζετε από εκείνα που ενέκριναν. Ναι, αυτό λέμε. Και είναι πολλαπλασίων. Δηλαδή, όταν οι δήμαρχοι συνάδελφοί σας τώρα, σε περίοδο κρίσης,
σπάνε τα έργα, αυτό που λέμε σε 45. Δεν έχει μέσα λαμογιές. Είναι εγκληματικό, αλλά λέω. Γίνονται τέτοια πράγματα. Γινόντουσαν και ελπίζω να μην γίνονται. Πρόθυμος, εγώ ένα από αυτά που ζήτησα από την κυβέρνηση είναι να γίνει εξονυχιστικός διαχειριστικός έλεγχος στον Δήμο του Πειραιά σε βάθος 10 ετίας πίσω, όπως και στην πρώην νομαρχία του Πειραιά, γιατί πολλές από τις αρμοδιότητες της νομαρχίας Πειραιά πέρασαν στο Δήμο Πειραιά. Ναι. Γιατί θέλω να ξέρω τι ακριβώς παρέλαβα. Δεν θέλω εγώ να δικάζω πολιτικά, πολιτικούς μου συμμάχους ή πολιτικούς μου αντιπάλους, αλλά τα θεσμικά μας όργανα. Και αν θέλουμε να είμαστε σοβαροί, παρακολούθησα πριν από λίγο τον Κουρέα από το χωριό της Κέρκυρας που αγωνίζεται να μείνει στο χωριό του, για να μην γίνει άνεργος της μεγάλης πόλης. Ο μεγάλος εχθρός της προόδου του τόπου είναι η αμήλικτη γραφειοκρατία, η οποία βεβαίως συντηρεί, τροφοδοτεί την διαφθορά. Τη διαφθορά. Προσέξτε, κύριε. Γραφειοκρατία και διαφθορά. Κύριε Μιχαλολιάκο, σας παρακαλώ πολύ. Δήμος της Κυκλάδες. Βάλτε την κάρτα 14, ρε παιδιά, γιατί έχω τρελαθεί. Και ας τις βλέπουμε και τις κάρτες. Δήμος της Κυκλάδες. Προσέξτε. Κατέβαλε 8.500 ευρώ για 12.000 λίτρα βενζίνης, ενώ δεν διέθετε οχήματα που καταναλώνουν βενζίνη. Κύριε Ανουστάκη, πήγε φυλακή κάποιος από αυτούς? Πήγε κατηγορούμενος? Καλά, δηλαδή, αυτό μπορεί να μην είναι για φυλακή. Δεν ξέρω. Δεν είναι πειθαρχικό παράπτωμα. Όχι, γιατί δεν είναι για φυλακή. Δεν είμαι δικαστής. Αλλά το να αιωρείται γενικώς η οσμή της απόρριψης. Κινδυνεύουμε να ακυρώσουμε τους θεσμούς. Δηλαδή, υπάρχει δημοκρατία χωρίς πολιτική? Υπάρχει πολιτική χωρίς πολιτικούς? Όχι βέβαια, ούτε πολιτική χωρίς κόμματα. Ας εντοπίσουμε τους ενόχους, να τους αποβάλουμε αφού δεν έχουν το φιλότιμο να φύγουν μόνοι τους, για να μπορεί η Ελλάδα να περπατήσει σε έναν δρόμο ελπίδας, αισιοδοξίας. Όμως και εσείς θα κριθείτε από αυτά τα πράγματα. Εννοείται. Δηλαδή, την κάρτα 19 λέει Δήμος της Αττικής πλήρωσε 4.605 ευρώ για αγορά αναμνηστικών δώρων για τιμόμενα πρόσωπα. Αύριο θα έρθει και για εσάς αυτό το πράγμα. Να έρθει. Θέλω να πω ότι και εσείς παίρνετε αναμνηστικά για τιμόμενα πρόσωπα. Πολύ λίγα, πάρα πολύ λίγα. Και δεν είμαι σίγουρος ότι αυτό είναι ύποπτο. Σωστό. Και εγώ αυτό θέλω να πω. Αυτό δεν είναι. Ας μας πει πόσα αναμνηστικά, ποια αναμνηστικά και σε ποιους δόθηκαν. Βλέπετε όμως. Όχι, δεν με καταλάβατε. Ενώ εγώ μπορώ να σας πω, ας πούμε, όταν δεν έχει βενζίνη. Ενώ εγώ μπορώ να σας πω το μεγαλύτερο σκάνδαλο που καλύπτεται τυπικά στον Πειραιά, παραδείγματος χάρη, το κουφάρι της Δραλίου, δίπλα στο Δημοτικό Θέατρο το Περίλαμπρο, στέκεται εκεί και μας κοροϊδεύει 42 ολόκληρα χρόνια. Και για 42 ολόκληρα χρόνια ο ελληνικός λαός πληρώνει ενίκιο για το σχολείο που στεγάζει τη Ράλιο, όσο θα κόστιζε να φτιάξει ένα σχολείο κάθε χρόνο. Και γιατί το πληρώνετε εσείς αυτό το ενίκιο? Εμείς μπορέσαμε τώρα και εντάχθηκε στο ΕΣΠΑ και έχει ημερομηνία λήξεως η κατασκευή του νέου σχολείου εντός των επόμενων 12 ακεραίων μηνών, και έχουμε βγάλει σε ανοιχτό διαγωνισμό διεθνή την αξιοποίηση του κουφαριού. Το κάναμε. Αφού λύσαμε μια δικαστική εκκρεμότητα 40 ετών, όπου διαφωνούσε ο Δήμος με τον εαυτό του. Τώρα στον Πειραιά, αφού μιλάμε, είχε πολλά τέτοια κουφάρια και δεν με καταλάβατε. Κανείς δεν βοήθησε. Όλα αυτά τα κουφάρια εμείς τα βγάζουμε, κύριε Χασαπόπουλε. Είστε πρόθυμοι να το αναδείξετε? Ότι σε ανοιχτό διεθνή διαγωνισμό. Μα γι' αυτό είσαστε και κάνετε τα αυτονόητα. Αυτό θα έπρεπε να έχει γίνει εδώ και 50 χρόνια. Αλλά κάθε μέρα που περνάει και δεν γίνεται είναι άλλη μια απόπειρα. Εγώ λοιπόν παρακαλώ. Αξιοποιώ. Ο Πύργος. Μαζί βγαίνει. Βγήκε. Ο Πύργος, το φάντασμα του Πύργου. Τον Πύργο προσπαθούσε και ο Βασίλας τόσο χρόνο να το βγάλει και δεν μπορούσε τώρα. Εγώ τον έβγαλα, αρχηγέ μου. Δεν κατηγορώ τον Πάρη. Ακούστε με, κυρία Χασαπόπουλο. Δεν σας λέω εγώ τώρα. Δεν παριστάνω το δικαστή κανένας. Κοιτάξτε λίγο την κάρτα 24, θέλετε λοιπόν παιδιά, να αξιοποιήσετε τη φωνή σας και να καλέσετε τους επενδυτές όλου του κόσμου. Διεθνής διαγωνισμός. Να έρθουν να επιδείξουν ενδιαφέρον. Να ξανακερδίσει ο Πειραιάς τη λάμψη που είχε. Ναι, αλλά πώς θα γίνει με το διεφθαρμένο κράτος που έχουμε? Να γκρεμίσουμε το διεφθαρμένο. Γιατί δεν σταματάει αυτή η διαφθορά? Εγώ λοιπόν ζητώ από την κυβέρνηση να ιδρυθεί επειγόντως Υπουργείο, Υπερυπουργείο για την πάταξη της γραφειοκρατίας. Θέλω να σας πω ένα παράδειγμα. Ζήτησα από τον κύριο. Εσείς στο Δήμο, τώρα μια που το ανοίγουμε, τώρα βλέπουμε και. Έχω ανοιχτή επιτροπή. Όχι, σας λέω, τι κάνατε για να μειώσετε τη γραφειοκρατία? Δεν πάει ένας πολίτης και ταλαιπωρείται? Δεν υπάρχουν δημοτικοί υπάλληλοι που τα παίρνουν στον Πειραιά? Νομίζω πως όχι. Μεγάλη κουβέντα λέτε. Νομίζω πως όχι. Μεγάλη κουβέντα λέτε. Νομίζω πως όχι. Ας καθίστε στον Πειραιά που συχνάζει και ο κύριος Αναγνωστάκης, θα το κουβεντιάσει αυτό. Νομίζω πως όχι πια. Λέω, νομίζω πως όχι. Συζητάμε όλα τα πολιτικά. Νομίζω πως όχι. Και όλες τις
Δηλαδή στον Πειραιά δεν υπάρχουν δημοτικοί υπάλληλοι που τα παίρνουν. Θα σου πω την άλλη εβδομάδα. Λοιπόν, όχι. Γιατί πριν. Δεν μπορεί να πείτε τώρα ότι υπάρχει τρομακτική βελτίωση. Άλλο κλίμα. Πόσα δικαιολογητικά καταργήσατε, ας πούμε? Ορίστε, πολλά. Καλά, Δήμαρχε. Πολλά τι δικαιολογητικά. Να σας πω κάτι. Παιδί μου, πας στο Δήμο, δεν υπάρχουν, πώς το λένε, δημοτικοί δημότες που πάνε και ταλαιπωρούνται. Άδεια για να κάνουν ένα μαγαζί, Δήμαρχε, πόσο χρόνο θέλω να βγάλω? Είναι η κυβέρνηση. Ό,τι έξω. Είναι κυβέρνηση. Να το λύσετε. Έτσι μου λέει, έτσι μας λέει και ο Καμίνης. Είναι το Υπουργείο Ανάπτυξης. Κύριε Αναγνωστάκη, να μου φέρετε. Το Υπουργείο εκείνο. Εσείς τώρα είστε εκεί για να λύνετε, όχι να λέτε την κυβέρνηση. Σαφώς. Είμαστε εδώ. Είναι η κυβέρνηση να πάτε στον κυβερνήτη και να το πείτε τέλος. Είμαστε εδώ. Ώστε αυτά που εξαρτώνται από το Δήμο. Για τους εκπρόσωπους της τοπικής αυτοδιοίκησης μιλάμε τώρα. Εσείς, επειδή τους εκφράζετε, δεν λέμε για τον Δήμο Πειραιά και εσάς προσωπικά. Και εδώ θέλω να είμαι ειλικρινής. Υπάρχουν δήμαρχοι συνάδελφοι που υπηρετούν αυτό το θεσμό. Μισό λεπτό, όχι. Σαφώς δεν υπάρχει προσωπική αντιδικία. Υπάρχουν δήμαρχοι συνάδελφοι, να το πω έτσι, που υπηρετούν το θεσμό της αυτοδιοίκησης για πολλές τετραετίες. Και εκπροσωπούν και τους θεσμούς της αυτοδιοίκησης. Εγώ δεν φιλοδοξώ να κάνω αυτοδιοικητικό συνδικαλισμό. Εμένα ο ρόλος μου είναι μόνο το πάθος μου για τον Πειραιά. Εκεί αρχίζω, εκεί τελειώνω. Γι' αυτό πήρα την απόφαση, για την οποία κάποιοι με χαρακτήρισαν τρελό, να παραιτηθώ από την κεντρική πολιτική και μετά να δηλώσω υποψήφιος. Καλά κάνατε. Αντισυστημική ήταν η υποψηφιότητά μου, αντισυστημική είναι και η θητεία μου ως δημάρχου. Θα ξέρετε, παραδείγματος χάρη, για να σας πω για τη γραφειοκρατία. Στο παλαιό ταχυδρομείο που ήταν η πινακοθήκη, απέναντι υπήρχε ένα οικόπεδο. Το ξέρω. Το τείχος του έσχου. Το είδα, το ρίξατε κάτω και το κάνατε πάρκο. Ναι. Προσπάθησα, τα ξαναπροσπάθησα με τη γραφειοκρατία, τίποτα. Μία Παρασκευή μεσημέρι μπήκα με τις μπουλντόζες, το γκρέμισα, το έκανα πάρκο και το έδωσα στην κοινωνία. Παράτυπα. Μπορεί να με καλέσει ο εισαγγελέας, αν με μηνύσουν. Είμαι πρόθυμος να κάνω παρανομίες υπέρ της τοπικής κοινωνίας, όσες χρειαστούν. Αλλά καμία παρανομία υπέρ ατόμων, υπέρ συμφερόντων. Τελεία και παύλα. Αυτή είναι η διαφορά. Μάλιστα. Λοιπόν, Δήμαρχε, σε ευχαριστούμε πολύ. Εγώ σας ευχαριστώ. Είστε καλά. Χτυπήστε τη γραφειοκρατία και να δείξετε το διαγωνισμό για τα 5. Παράλληλα είναι, συγκοινωνούν τα δοχεία είναι. Και τη διαφθορά. Το ένα χτίζει, το ένα φτιάχνει το άλλο. Εάν η διαφθορά ήθελε να έχει νικήσει τη γραφειοκρατία, δεν θα υπήρχε διαφθορά. Και αν νικήσουμε τη γραφειοκρατία, θα έχουμε κάνει το μεγάλο άλμα για να εξαφανίσουμε τη διαφθορά. Τόσα χρόνια περιμένω και κάποιους δημάρχους να βγάλουν και οι ίδιοι σκάνδαλα μέσα από και γραφειοκρατία μέσα από τους δήμους τους, όσο υπηρετούν οι ίδιοι. Όχι να έρχεται ο επόμενος και να τα βγάζει. Κοιτάξτε. Το καλύτερο από όλα είναι να μην κάνουν σκάνδαλα οι ίδιοι κατά τη θητεία τους, να κάνουν ανοιχτούς δημόσιους ή διεθνείς διαγωνισμούς που να μην αφήνουν κανένα σημείο με ασάφεια. Όπου βλέπετε ασάφειες, ψάχνετε να βρείτε τη διαφθορά. Έτσι είναι. Όπου βλέπετε καθαρότητα. Έχετε απόλυτο δίκιο. Έτσι. Όπου λοιπόν, σε μια σελίδα λοιπόν σε δική μου πράξη δείτε ασάφεια, κατηγορήστε με. Όπου όμως είναι καθαρά τα πράγματα, όπως η επαναλειτουργία του Δημοτικού Θεάτρου. Θα κόψω τον ομφάλιο λόρο σύνδεση της πολιτικής με το Δημοτικό Θέατρο. Θα παραδώσω τη λειτουργία του Δημοτικού Θεάτρου στους ανθρώπους του πολιτισμού του Πειραιά. Ωραία. Και αυτοί δεν το διαχειρίζονται. Ευχαριστούμε πολύ. Να είστε καλά, ευχαριστούμε πάρα πολύ. Να είστε καλά, εγώ ευχαριστώ.